ένας συνδυασμός, ένα λεξικό το οποίο ουσιαστικά μπορεί να εφαρμοστεί σε όλες τις γλώσσες του κόσμου και αξιοποιεί την μουσική. Η κυρία Αρετή Σιδηροπούλου είναι καθηγήτρια αγγλικής φιλολογίας και είχε αυτή την ιδέα, την οποία την υλοποίησε. Εγώ έτσι όπως το είδα αρχικά, θεωρώ ότι έχει εξαιρετική δουλειά, δηλαδή θα τα πούμε όμως μαζί της στην πορεία της εκπομπής. Κυρία Σιδηροπούλου, καλό σας μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Θέλω λίγο να μας βάλετε στο σκεπτικό σας πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα και πού απευθύνεται αυτό το music lexis, το μουσικό λεξικό. Ναι. Λοιπόν, το music lexis είναι ένα λεξικό για ξένες γλώσσες που έχει την εξής καινοτομία. Προσφέρει για κάθε λέξη ένα παράδειγμα μέσα από ένα τραγούδι. Αυτή η ιδέα γεννήθηκε το 2014, καθώς άκουγα μουσική και συγκεκριμένα άκουγα το τραγούδι στα αγγλικά I Can't Get No Satisfaction των Rolling Stones και σκέφτηκα ότι το ρεφρέν αυτό μπορεί να βοηθήσει κάποιον που μαθαίνει την αγγλική γλώσσα να θυμάται και να κατανοήσει πρώτα και μετά να θυμάται πιο εύκολα τη λέξη satisfaction. Και με τον τρόπο αυτό σκέφτηκα ότι θα μπορούσαν να δημιουργηθούν λίστες λέξεων σταδιακά και να εμπλουτίζονται με παραδείγματα μουσικά, δηλαδή για κάθε λέξη. Είναι εξάλλου αποδεδειγμένο, κυρία Σιδηροπούλου, ότι πάντα και εμείς όταν μαθαίναμε ξένες γλώσσες βοηθιόμασταν πάρα πολύ από τον ξένο στίχο, από το τραγούδι. Και εγώ έτσι έμαθα, η μουσική μου βοήθησε πάρα πολύ να μάθω λεξιλόγιο στα αγγλικά, ακούγοντας τραγούδια. Και τώρα θα σας πω και κάποια παραδείγματα για να καταλάβουν και οι ακροατές. Είναι στα ελληνικά, μερικά παραδείγματα είναι για τη λέξη αγαπώ. Η πρόταση παράδειγμα, σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ, από το τραγούδι του Πάριου. Επίσης η πρόταση να μ' αγαπάς όσο μπορείς να μ' αγαπάς. Σιδηρόπουλος. Ναι, Σιδηρόπουλος. Παύλος, ναι. Ναι. Άλλα παραδείγματα, το σύννεφο. Το σύννεφο έφερε βροχή και έχουμε μείνει μοναχοί. Είναι από το τραγούδι Ξημερώνει της Μέρι Λίντα. Ή επίσης μαζί μου έλα πάνω από τα σύννεφα. Είναι δηλαδή σαν έκφραση, όχι μία λέξη, έκφραση. Είναι όλη πρόταση. Είναι όλη πρόταση, ναι. Ναι, επιλέγουν κυρίως ρεφρέν γνωστών τραγουδιών ως μουσικά παραδείγματα, διότι και τα ρεφρέν αποτυπώνονται στη μνήμη πιο εύκολα. Ξέρετε τι μου έκανε εντύπωση στη δουλειά σας, γι' αυτό είπα ότι θέλει και εξαιρετικό κόπο προφανώς, γιατί εκτός από όλες αυτές τις εκφράσεις έχετε και κατηγορίες που αφορούν τους χρόνους των ρημάτων, τον υποθετικό λόγο, τους βαθμούς, τα υποκοριστικά. Ναι. Φέτος επεκτάθηκα και στη γραμματική. Καταρχήν να σας πω και το ιστότοπό μου. Είναι www.musiclexis.com. Είναι ο ιστότοπος του λεξιλογίου. Και αν γράψετε www.musiclexis.com /grammar, εκεί θα μεταφερθείτε στο wiki της γραμματικής, όπου εκεί συγκεντρώνω μουσικά παραδείγματα σε διάφορες γλώσσες για γλωσσικά στοιχεία, γραμματικά φαινόμενα. Ας πούμε για παράδειγμα το συνοπτικό μέλλοντα της ελληνικής γλώσσας. Έχω τα εξής παραδείγματα. Θα πιω απόψε το φεγγάρι του Πουλόπουλου. Δεν πάω πουθενά, εδώ θα μείνω, είναι του Καρά. Το ξέρω θα έρθεις μια μέρα να με ξαναδείς. Για τη λέξη θα έρθεις είναι τον ονειράμα. Δεν θα δακρύσω πια για σένα τον Fix Lax. Να σας πω ότι είναι μια πολύ ωραία, ένας διασκεδαστικός τρόπος για να μαθαίνεις και να κατανοείς και γραμματική και λεξιλόγιο. Και για μένα δεν είναι κόπος. Η αλήθεια είναι ότι τώρα πριν που άκουγα τραγούδια στο σταθμό, για τη λέξη, σκέφτηκα κατευθείαν δύο παραδείγματα καινούρια. Για τη λέξη other, από το τραγούδι που έπαιζε πριν, We never worried about other people, θα το χρησιμοποιήσω και σας ευχαριστώ που βρήκα και αυτό το καινούριο λίμα. Στη διάθεσή σας, ό,τι θέλετε. Ναι, other. Ή το προηγούμενο ακριβώς τραγούδι που για τη λέξη πλημμυρίζω. Νερό στη βάρκα μας, ακούστηκε και η λέξη πλημμυρίζω. Εγώ δηλαδή ανακαλύπτω πάρα πολύ εύκολα, καθώς ακούω μουσική, καινούρια λίματα. Έχετε μπει σε αυτό το mood, έτσι, ναι. Και όλοι οι κροατές μπορούν στην πορεία δηλαδή να το διαπιστώσουν ότι είναι εύκολο και είναι και πολύ δημιουργικό.
Εγώ, επειδή είμαι καθηγήτρια αγγλικής φιλολογίας στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση, έχω συνεργαστεί στο παρελθόν και με σχολεία άλλων ευρωπαϊκών χωρών και πρόσθεσα με αυτόν τον τρόπο, έγινε προσθήκη και άλλων λιμάτων σε άλλες γλώσσες. Δηλαδή, καθηγητές και μαθητές από σχολεία του εξωτερικού μου πρόσθεσαν λίμματα στα ρουμανικά, στα τουρκικά, στα κροατικά και γενικά το λεξικό εμπλουτίζεται διαρκώς και με νέες γλώσσες και με νέα λίμματα και μεταφράσεις. Τι σας δυσκόλεψε, κυρία Σιδηροπούλου, περισσότερο? Απλά έχω αντιμετωπίσει διάφορες τεχνικές δυσκολίες, καθώς είναι ένας ιστότοπος που τον διαμορφώνω και η αλήθεια είναι ότι όχι μόνο τον εμπνεύστηκα, αλλά και τον δημιούργησα εγώ με κάποιες βασικές γνώσεις που είχα γύρω από την ανάπτυξη ιστοσελίδων, τις οποίες απέκτησα μέσα από σεμινάρια, αλλά και μελετώντας μόνη μου. Και η αλήθεια είναι ότι πραγματικά υπήρξαν πολλές τεχνικές δυσκολίες, δηλαδή κάποιες φορές ο ιστότοπος δεν έπαιζε. Ακόμα και με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης, ρωτώντας το chat GPT πρόσφατα, έτυχε να λύσω πολλές φορές προβλήματα. Διότι χρειάζεται και τεχνογνωσία πραγματικά για να αναπτύξει, δηλαδή να διαμορφώσει, να αλλάξει την εμφάνιση του ιστότοπου. Και εύχομαι πραγματικά να το βελτιώσω στο μέλλον, γιατί έχει τη δυνατότητα να βοηθήσει και να εμπνεύσει πάρα πολύ κόσμο. Αναφέρομαι σε εκατομμύρια ανθρώπους που μαθαίνουν ξένες γλώσσες. Όχι μόνο και για την ελληνική γλώσσα, συμβάλλει και στην προβολή και τη διάδοση της γλώσσας μας στον υπόλοιπο κόσμο. Καθώς και η επισκεψιμότητα του ιστότοπου αυτή τη στιγμή αυξάνεται συνεχώς. Αλλά είναι ένα χρήσιμο βοήθημα και για όλους τους μαθητές ξένων γλωσσών όλου του κόσμου. Ποιοι μπορούν να έχουν πρόσβαση? Όλοι είναι ιστότοπος που διατίθεται ελεύθερα στο διαδίκτυο. Είπαμε www.musiclexis.com και με αυτόν τον τρόπο η μουσική πιστεύω ότι πραγματικά βοηθάει και εμπνέει τους μαθητές να αγαπήσουν μια γλώσσα που μαθαίνουν. Είναι πιο διασκεδαστικό, δηλαδή φεύγεις από το μάθημα με τον αυστηρό τρόπο τέλος πάντων που γίνεται. Ακριβώς. Ναι. Και κάτι άλλο επίσης σημαντικό είναι ότι ο ιστότοπος αυτός είναι ένα λεξικό που όχι μόνο συγκεντρώνει πολλές διαφορετικές γλώσσες, αλλά και πολλές μουσικές δημιουργίες πολλών διαφορετικών ανθρώπων. Οπότε προβάλλει και την πολυγλωσσία και την εκτίμηση προς την πλούσια και ποικίλη μουσική παραγωγή των λαών του κόσμου. Οπότε αναδεικνύει τον πλούτο της διαφορετικότητας του κόσμου μας. Και είναι ένα στοιχείο από την ομορφιά του κόσμου, η ομορφιά δηλαδή της πολυπολιτισμικότητας, που είναι σημαντικό να γνωρίσει και να εκτιμήσει κάθε άνθρωπος στη γη. Εγώ έχω πει ότι ένα τραγούδι, ένα ωραίο τραγούδι σε μια διαφορετική γλώσσα που έχουν γράψει διαφορετικοί άνθρωποι από εμάς, είναι ένα δείγμα της ομορφιάς της πολυπολιτισμικότητας του κόσμου μας. Δηλαδή, εγώ θα σας πρότεινα να επισκεφτείτε το λίμα που έχω δημιουργήσει στη γλώσσα του Πακιστάν. Ναι, πρόσφατα το δημιούργησα. Είναι ένα υπέροχο τραγούδι. Πόσες γλώσσες είναι? Έχω μέχρι στιγμής 11 γλώσσες και προσθέτω και άλλα. Ώστε να βγάλουν όλοι οι ακροατές τα δικά τους συμπεράσματα για την ομορφιά της διαφορετικότητας του κόσμου μας. Θα ακούσουν ένα εξαιρετικό τραγούδι στην γλώσσα των Πακιστανών, τη γλώσσα Ούρντου. Και πραγματικά είναι κάτι που μας εμπνέει να δείξουμε και σεβασμό στη διαφορετικότητα των ανθρώπων της γης. Και να αγαπήσουμε και τις άλλες κουλτούρες, όχι μόνο τη δική μας. Κυρία Σιδηροπούλου, καλή επιτυχία, γιατί έχετε δρόμο πολύ μπροστά σας. Δηλαδή αυτό είναι έργο ζωής, δεν είναι? Ναι, πραγματικά, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εσείς, γεια σας. Γεια σας.